Γεια σας σαλάνια μου, τι κάνουμε? Σήμερα πήρα την απόφαση, επειδή είχε καλή μέρα. Πήρα την κάμερα, πήρα το αυτοκίνητο και είπα να βγω να κάνω ένα βιντεάκι. Αφού μας το είχατε ζητήσει κιόλας, δείξτε μας το Opel, δείξτε μας το Opel. Λέω ευκαιρία είναι. Και ήρθα σε ένα σούπερ μάρκετ που έχει και φως. Να σας πω δύο πράγματα για το Opel. Εντάξει, νομίζω ότι ξέρω κι εγώ πάρα πολλά, δεν ήμουν ποτέ οπελάκιας. Τώρα το έχω πάρει, αν θυμάστε θα σας βάλω να δείτε και το βίντεο που πήραμε το αυτοκίνητο, το vlog. Το αμάξι είναι 1600 turbo, Opel Astra Ita το λέει, 1600-180 άλογα. Το συγκεκριμένο είναι 2.10, έτσι μας έχει πει ο προηγούμενος ιδιοκτήτης. Έχει βάλει εξάτμιση από μπροστά μέχρι πίσω, intercooler, αγωνιστικό καταλήτη και πρόγραμμα. Έτσι μας είπε το παιδί. Δεν το έχω πάει σε δυναμόμετρο να δω πόσα είναι, αλλά πάει καλά. Αυτό κατά κύριο λόγο, επειδή μας είχατε πει να σας το δείξουμε, θα σας τραβήξω και 5-6 πλάνα. Θα κάνω και 2-3 πατήματα να το δείτε πως πάει. Τα λέμε στη συνέχεια.